μου ανεμίσαν. Πώς θα τα στώσω τώρα που τα κομμωτήρια κλείσαν? Βλέπω το είδωλό μου σε τζάμι γιοταχή. Μα είμαι ο Κλάους Νόμι, με πιάνει ταραχή. Ψάχνω στην κολότσεπη, κοιτάζω και στο πέτο. Μα η τσατσάρα φίλε μου έχει ασκήσει βέτο. Φτιού σου το φελέκι μου, την ξέχασα στο σπίτι. Πού να τρέχω τώρα στο Ηράκλειο στην Κρήτη? Ευτυχώς οι γύρω άνθρωποι δεν είδανε ακόμα. Και τρέχω να κρυφτώ μες στο πίθωνα το στόμα. Κι ο Κινέζος σεφ, σαν να είναι κολεόπτερο, μου λέει συνομιλούσες με κανένα ελικόπτερο? Πριν του απαντήσω, βγήκε από τη χέστρα μια μικρή Κινέζα που έφτιαχνε μανέστρα. Μου λέει κοίτα τι βρήκα μες στο ρουμπινιέ. Είναι η τσατσάρα του Λουί Ντεφινέ. Ετούτη η τσατσάρα κατέχει τη μαγεία. Διάβασε στο μπράτσο της αρχαία παροιμία.